Αχ, το παιδάκι μου παρουσιάζεται στο στρατό και ήρθα να αγοράσω πραγματάκια για να είναι εύκολη η θητεία του. Βέβαια, έχουμε ένα βίσμα πολύ δυνατό που μας υποσχέθηκε ότι δεν θα μάθει καν τι θα πει παραμεθόριο. Θα κάνει σίγουρα μειωμένη θητεία, γιατί έχουμε όλα τα δικαιολογητικά και ίσως πάρει και αναβολή, γιατί σπουδάζει ακόμα το πουλάκι μου.